Είμαι ο Γιάννης Δρακόπουλος και θα πω τρία πράγματα για τη λάμπα UV. Θα πω τι είναι η λάμπα UV, πώς λειτουργεί και πώς συνδέουμε στο ενιδρίο στη λίμνη. Λάμπα UV είναι μια λάμπα υπεριόδης ακτινοβολίας. Είναι μια λάμπα δηλαδή η οποία εκπέμπει υπεριόδη ακτινοβολία. Πώς λειτουργεί? Ό,τι έρθει σε επαφή άμεση με την υπεριόδη αυτή ακτινοβολία, όποιος έμβιος οργανισμός έρθει σε αυτή την επαφή, έχει ένα κυταρικό διαχωρισμό, μια κυταρική διάσπαση. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα αδυναμία αναπαραγωγής του και κατ' επέκταση μαρασμό και θάνατο. Στο ενιδρίο ή στη λίμνη επιθυμούμε το νερό του ενιδρίου ή της λίμνης να περάσει πάνω από την υπεριόδη αυτή ακτινοβολία με αποτέλεσμα όλοι οι έμβιοι οργανισμοί, παθογόνα βακτήρια, μύκητες, βάκυλοι, πρωτόζωα, κύτταρα άλγης να έχουν ένα θάνατο και να εξαφανιστούν από το νερό του ενιδρίου ή της λίμνης. Αυτό όμως πρακτικά σημαίνει ότι η λάμπα UV, η λάμπα υπεριόδους ακτινοβολίας, έχει δράση μόνο σε όλα όσα αιωρούνται στο ενιδρίο. Ό,τι είναι κολλημένο στα τζάνια του ενιδρίου, στα τυχώματα της λίμνης, πάνω σε πέτρες, σε ξύλα, σε φυτά ή ό,τι ήδη ζει πάνω στο ψάρι, δεν θα έχει καμία αρνητική επίδραση πάνω σε αυτό η υπεριόδης αυτή ακτινοβολία. Πρακτικά δηλαδή αυτό έχει ως αποτέλεσμα να μην γιατρεύει ένα πρόβλημα που ήδη έχει βρει το ξενιστή του. Έχει βρει δηλαδή έναν άλλο μεγαλύτερο οργανισμό μέσα ή πάνω στον οποίο παράγεται και ζει. Πώς συνδέουμε? Όλες οι λάμπες UV έχουν ένα κέλυφος. Είτε βλέπουμε σε αυτό τη λάμπα είτε όχι. Αυτό το κέλυφος έχει μία είσοδο και μία έξοδο. Είναι δηλαδή πάρα πολύ εύκολη η σύνδεση στο ενιδρίο ή στη λίμνη. Απλά δίνουμε στη λάμπα UV, στο κέλυφος αυτό, μία κίνηση νερού, συνδέοντάς το σε σειρά με ένα φίλτρο, με ένα κυκλοφορητή, αρκεί να περνάει το νερό μέσα από αυτό. Όλοι οι κατασκευαστές λαμπών υπεριόδους ακτινοβολίας προτείνουν για το προϊόν που αυτοί παράγουν μια συγκεκριμένη κυκλοφορία νερού, από έως λίτρα ανά ώρα. Αυτό διότι ανάλογα με την ένταση της υπεριόδους ακτινοβολίας, της λάμπας δηλαδή, χρειαζόμαστε κάποια ώρα παραμονής του νερού γύρω μέσα σε αυτή την υπεριόδη ακτινοβολία. Αυτή την πρόταση των κατασκευαστών καλό είναι να μην την παρακούμε και να φροντίζουμε να έχει η λάμπα συγκεκριμένη που έχουμε αγοράσει ανάλογα τα λίτρα του ενιδρίου ή της λίμνης αυτή τη ροή νερού μέσα στο κέλυφος της λάμπας. Έτσι θα έχουμε τη μεγαλύτερη απόδοση που μπορεί αυτή να μας δώσει. Μία τελευταία πρόταση είναι να λειτουργήσει η λάμπα στην αρχή κυρίως σταδιακά. Να μην ανάψουμε δηλαδή και λειτουργήσουμε τη λάμπα μια και έξω για 24 ώρες το 24ωρο. Θέλει μια σταδιακή προσαρμογή η λειτουργία της στο νερό του ενιδρίου. Είμαι ο Γιάννης Δρακόπουλος και σου εύχομαι καλή συνέχεια.